Κυβερνοασφάλεια. Αύξηση επιθέσεων. 200% μέσα σε 2 χρόνια στην Ελλάδα. Πάνω από 15 εκατομμύρια ψηφιακές απειλές εντοπίστηκαν μόνο το 2024. Η επόμενη κυβερνοεπίθεση μπορεί να βρίσκεται κοντά. Εάν είσαι επιχειρηματίας, στέλεχος πληροφορικής και κυβερνοασφάλειας, υπεύθυνος εταιρικού ρίσκου, τότε το βίντεο αυτό σε αφορά. Δυστυχώς, είχαμε υποτιμήσει τον κίνδυνο, δήλωσε μεγάλος όμιλος στον απόϊχο μιας από τις μεγαλύτερες κυβερνοεπιθέσεις σε ελληνική επιχείρηση. Η παρακάτω ιστορία αφορά μια εταιρεία πρότυπο στην κυβερνοασφάλεια, η οποία είχε επενδύσει σε state-of-the-art firewalls, προηγμένο λογισμικό ανίχνευσης απειλών, backup συστημάτων, εκπαίδευση του προσωπικού. Νόμιζαν πως ήταν θωρακισμένοι. Κι όμως, οι hackers είναι πάντα ένα βήμα μπροστά. Μια έξυπνη, καλά στοχευμένη επίθεση phishing αρκούσε. Τι ακολούθησε? Διακοπές λειτουργίας, απρόσιτα δεδομένα, χάος. Η ομάδα κυβερνοασφάλειας της εταιρείας έκανε ό,τι ήταν δυνατό. Αλλά η ζημιά είχε γίνει. Χάθηκαν πολύτιμες ημέρες παραγωγής. Υπήρξε διαρροή ευαίσθητων δεδομένων, πληρώθηκαν λίτρα, ransomware. Η φήμη της εταιρείας δέχτηκε ισχυρό πλήγμα. Το κόστος. Τεράστιο. Μπορούσε να το αποφύγει? Όχι. Μπορούσε να το αντιμετωπίσει πιο αποτελεσματικά? Ναι, με μία ασφάλιση cyber security, η οποία θα προσέφερε 1. Τεχνικούς, νομικούς και ransomware συμβούλους. 2. Διαχείριση επικοινωνίας του συμβάντος. 3. Κάλυψη κόστους λύτρων, προστίμων και αποζημιώσεων. 4. Προστασία της εταιρικής φήμης. 5. Κάλυψη διαφυγόντων κερδών. Εσύ απλά θα ρισκάρεις και θα περιμένεις να γίνει το κακό? Σίγουρα οι hackers δεν περιμένουν. Ένα πράγμα είναι βέβαιο, πως η κυβερνοασφάλεια πρέπει να μας απασχολεί όλους, είτε μιλάμε για μικρές, μεσαίες ή μεγάλες επιχειρήσεις. Ως ασφαλιστικός σύμβουλος με εμπειρία στην πληροφορική, γνωρίζω πως όσα τεχνικά μέτρα και αν πάρει μια εταιρεία, δεν μπορεί να καταστήσει τα αισθήματά της άτρωτα από μια κυβερνοεπίθεση. Η ασφάλιση κατά των κυβερνοαπειλών δεν είναι πολυτέλεια. Είναι ένα κρίσιμο κομμάτι μιας ολιστικής στρατηγικής που προστατεύει και αντέχει οποιαδήποτε κυβερνοαπειλή. Όταν όλα τα άλλα αποτυχάνουν, η ασφάλιση έχετε να καλύψει οποιαδήποτε σημαντικά έξοδα προκύψουν από αυτό το γεγονός, διασφαλίζοντας έτσι τη βιωσιμότητα και περαιτέρω ευημερία της επιχείρησής σου. Μην το αναβάλεις λοιπόν, το ρίσκο δεν είναι επιλογή. Επικοινώνησε να συζητήσουμε για τη δική σου στρατηγική κυβερνοασφάλειας.